Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το τζάκι μας που καίει. Αρκετά καλά. Λίγο στην αρχή ήταν δύσκολα τα πράγματα. Για να το ρυθμίσουμε. Πάμε να δούμε και λίγο το φίλτρο μας έξω τι κάνει. Βλέπετε το φίλτρο, δεν βγάζει απολύτως τίποτα. Εδώ έχω βγάλει το καπέλο. Δεν φαίνεται. Είναι πεντακάθαρο. Το φίλτρο μας πάνω δεν βγάζει τίποτα. Πεντακάθαρο. Θα κάνω να γίνουν κι άλλες δοκιμές και θα έχω περισσότερα νέα.